Κλεισμένη για δεύτερη μέρα η Ερισσός από κατοίκους που συμπαρίστανται στους δύο συλληφθέντες. Οι αστυνομικές δυνάμεις εισέβαλαν στην περιοχή, προχώρησαν σε 5 συλλήψεις, αναζητώντας υπόπτους. Ανακρίσεις δίπλα σε κρατητήρια θυμίζουν άλλες εποχές, δυστυχώς. Χωρίς κατηγορία, χωρίς καμία ένδειξη, τους παίρνετε γενετικό υλικό, κακοποιούνται, προσπαθούν να τους τυλίξουν σε μια κόλλα χαρτί. Στις 3 περίπου τα ξημερώματα ακούσαμε θορύβους στην πόρτα. Με σίδερο κάποιος προσπαθούσε να παραβιάσει την πόρτα. Ποιος είναι, στην αρχή δεν απαντούσαν, συνέχισαν να χτυπάνε με το σίδερο να ανοίξουν την πόρτα. Μη φωνάζετε, λέει, έχω 3 παιδάκια μέσα μικρά. Θα σας ανοίξω, λέει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τελικά τη σπάσαν την πόρτα, ανοίξαν αυτοί οι ίδιοι. Γύρω στα 5-6 άτομα με κουκούλες. Κατηγορούμε ότι είχα πέτρες στα χέρια μου και είμαι από πρόκληση σωματικής βλάβης. Τη μέρα που με συνέλαβαν φορούσα σαγιονάρες, βερμούδα και αν αυτό είναι επικίνδυνο για διατάρεξη κλίσης ησυχίας. Κατηγορούμε. Η σύλληψη έγινε μέσα στο σχολείο, καμιά σχέση με τις σχολείες με τα επεισόδια που είχαν γίνει.